time and is cost-effective. The Resurfex module of M22 is the only true fractional non-ablative technology. Unlike other fractional technologies, Resurfex needs only one pass to be effective, saving you time while protecting the patient's skin. Resurfex uses a fiber laser and a state-of-the-art scanner, which enables you to customize treatments by choosing from 600 combinations of shape, size, density, and energy for optimal treatment. And the YAG module of M22 offers treatments for telangiectasias, hemangiomas, leg veins, and facial wrinkles. Multiple sequential pulsing, which is available in both the ND-YAG and IPL modules on M22, enables cooling between the sequence of pulses to protect the epidermis while allowing the safe use of higher fluences. This enables safe treatment on all skin types. The Q-switched ND-YAG is the only one allowing skin toning by treatment of pigmented lesions with no disposables. This addition to the M22 will enable providing unique combination treatments, which will enhance the treatment results and the patient's satisfaction. Όταν το δουλεύουμε στην ελαφριά του κατάσταση, δεν χρειάζεται, είναι το μοναδικό λέιζερ που δεν χρειάζεται αναισθησία. Όπως στην κυρία δεν έχει αναισθησία και βλέπετε ότι δεν αντιδρά καθόλου. Μπορεί να γίνει από ελαφρύ fractional μέχρι full resurfacing όπως κάνανε παλιά συνήθως με διοξείδιο του άνθρακα. Μου κάνει κάποια σχέση εδώ και ίσως. Εδώ το έχουμε στο Ultra Fast. Ακριβώς, είναι Ultra Fast. Και πάλι καλημέρα. Ξεκινάμε τη δεύτερη συνεδρία με μερικές εφαρμογές των λέιζερ, πρακτικές κατά κάποιο τρόπο. Και ο πρώτος ομιλητής είναι ο κύριος Ζώης Πολυζώης, νομίζω το ξέρετε όλοι. Είναι και ο πρόεδρος της δερματοχειρουργικής εταιρείας μας. Θα μιλήσει για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, την αναζωογόνηση του προσώπου με fractional laser και αυτόλογο πλάσμα. Λοιπόν, Ζώη, έχεις το λόγο. Η αλήθεια είναι ότι θα μοιάζει σαν συζήτηση αυρότητας, αλλά Τάκη πρέπει να σου πω ότι έχεις προσφέρει πολλά στον τομέα αυτό και έχεις βοηθήσει και την εταιρεία μας στη συνεργασία σαν νοσοκομιακός γιατρός. Βλέποντας δε και αυτό το φροντιστήριο και τους ομιλητές, είχα την τύχη να παρακολουθήσω τον τελευταίο, γιατί ήρθα από την Κιβαδιά και καθυστέρησα. Πρέπει το λέιζερ να πάρει τη σωστή του διάσταση. Δεν την έχει, να είστε σίγουροι ότι δεν την έχει στους Έλληνες δερματολόγους. Λέιζερ είναι μια συσκευή που η γραμματέας μας μαθαίνει να κάνει αποτρίχωση και κανέναν. Και εντάξει, τώρα έχει πέσει και η τιμή και προβληματίζονται οι νέοι δερματολόγοι αν θα πρέπει να το πάρουν ή όχι, ενώ δεν είναι έτσι. Είναι πλέον τα λέιζερ συσκευές που έχουμε την τύχη να αφορούν εμάς, το δερματολόγο, και θα πρέπει να μπούμε επιθετικά και μπαίνουμε επιθετικά, όχι διώχνοντας τους άλλους και αγοράζοντας συσκευές μόνο, γνωρίζοντας τα λέιζερ, τα οποία είναι ιδιαίτερα δύσκολες συσκευές να τις κατανοήσει, γιατί δεν παίζει ένας παράγοντας. Δεν λες ότι δεν το κάψα, να ανεβάσω τα τζάουλ, θα το πετύχω με την άλλη φορά, το αγγείο. Παίζει ο χρόνος του παλμού και ένα σωρό παράγοντες, όπως οι στόχοι, που δεν θα κάτσω να χάσω με χρόνο τώρα με αυτά που υπόθηκαν τόσο καλά από τους προηγούμενους. 1. 2. Δεν θέλω να παραλείψω. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία, οι Έλληνες δερματολόγοι, να παρακολουθήσουμε το συνέδριο που γίνεται σε αυτή τη στιγμή στην Ιταλία. Ξεκινάει δηλαδή 12 του μήνα, αυτό το μήνα μάλλον, με μια ειδική τιμή για τους Έλληνες, μια και ο Μαρίνη που το διοργανώνει, ο καθηγητής Μαρίνη, είναι και επίτιμος πρόεδρος της Ελληνικής Δερματοχειρουργικής Εταιρείας και μας έχει τιμήσει με την παρουσία του σε πάρα πολλά σεμινάρια και θα συνεχίσει να έρχεται. Ο τρόπος που κανείς μπορεί να εγγραφεί είναι μια διαδικασία που αρκεί κανείς να αφήσει ένα mail και θα του στείλουμε
τη διαδικασία που μπαίνει σε ένα site και γράφεται, γιατί δεν μπορεί να εγγραφείς με αυτή την έκπτωση όποιος θέλει μια μέρα, πρέπει να δηλώσει το λιγότερο ποσό κτλ. Δεν είναι επί του παρόντος. Όμως, όποιος θέλει να εγγραφεί, ας γράψει σε ένα χαρτάκι, όποιοι από εσάς θέλουν το mail τους, και εγώ θα τους στείλω την απάντηση σήμερα, πώς θα μπουν στο site και με ποια διαδικασία θα μπορέσουν να εγγραφούν με 80 ευρώ. Εντάξει, το θέμα είναι το εξής, ότι θα μπορέσουν να το παρακολουθήσουν στο διαδίκτυο και θα μπορέσουν για μια χρονιά ακόμη να τραβήξουν ποιες ομιλίες θέλουν ή να ξαναδούν αυτά τα οποία έχουν πιο πολύ ενδιαφέρον για τον καθένα. Έφαγα λίγο χρόνο, αλλά έπρεπε να τα πω. Αναζωογόνηση προσώπου με fractional laser και αυτόλογο πλάσμα. Έχει συζητηθεί το laser που λειτουργεί με το σύστημα του fractional. Ήταν μια ανακάλυψη, ήταν ένα νέο επάνω στα laser που έδειξε ότι θα λειτουργήσει, και πράγματι για πολλά χρόνια, εδώ και πολλά χρόνια έχει πολλές εφαρμογές, γιατί με την λειτουργία αυτή δεν έχουμε τη δυνατότητα να μην καταστρέφουμε τους ιστούς. Εγώ θα σταθώ στο fractional CO2, χωρίς να σημαίνει ότι γι' αυτό το συνδυασμό είναι το μόνο fraction που μπορεί να λειτουργήσει. Ενώ λοιπόν εδώ και πολλά χρόνια ξεκίνησα να εφαρμόζω το fractional στην αναζωογόνηση του προσώπου και σε άλλες παθήσεις ή στα έλκη, κάποια στιγμή είδα ότι λειτουργεί πάρα πολύ καλά αν κανείς μπορέσει και το συνδυάσει με τους αυξητικούς παράγοντες. Γιατί? Δεν θα σταθούμε στο fractional, αλλά έχει υποθεί, φαντάζομαι, έτσι, ωραία. Βλέπουμε μόνο το laser fractional επάνω σε ουλές. Αν κάτι, μια και είναι φροντιστήριο, πρέπει να σας τονίσω, είναι ότι εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα, όταν κόβω τα ράματα, τους περνώ και στην τομή ένα πέρασμα με fractional, και όσο περνάει ο καιρός βλέπω ότι όσο πιο πυκνές είναι τα dots, τόσο πιο καλά είναι τα αποτελέσματα. Δεν βάζω μεγάλη ένταση όμως. Αυτό όσον αφορά τις ουλές. Δείτε λοιπόν μια ουλή και πώς έγινε μετά από αυτή την διαδικασία, με μία μόνο φορά. Καλά είναι να εφαρμόζεται αυτό το fractional όταν είναι η ουλή φρέσκια, έτσι, όταν στην κοπή των ραμάτων ή μετά από λίγες ημέρες, όχι όταν αρχίσει και κάνει καλή επούλωση. Εδώ είναι στις ραβδόσεις, αυτές τις δύσκολες καταστάσεις που πολλές φορές μας ζητούν να αντιμετωπίσουμε. Λειτουργεί το fractional μόνο στις ραβδόσεις που έχουν χρώμα κόκκινο, είναι φρέσκες και χρειάζονται κάποια περάσματα. Εδώ είναι ένα παιδί 15-16 χρονών και βλέπετε τα αποτελέσματα. Δεν θα σταθούμε περισσότερο στο fractional και να δούμε γιατί δουλεύει αυτός ο συνδυασμός. Καταρχάς, είναι ένα θέμα, και μάλιστα είναι και το θέμα που εγώ είμαι προεδρεύω στην Τεργέστη, ο συνδυασμός συσκευών ή τεχνικών για στην αντιγύρανση. Αντί να πάρουμε από μια συσκευή το maximum, που υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να βλάψουμε, έτσι, γιατί κάνουμε υπερθέρμανση, είναι προτιμότερο να χρησιμοποιήσουμε συνδυασμό συσκευών με σκοπό να θερμάνουμε το δέρμα χωρίς να υπάρχει ο κίνδυνος του εγκάβματος. Παραδείγματος χάρη, non-ablative laser. Το non-ablative laser είναι μη τραυματικό, που δεν κάνει τίποτε άλλο από το να ζεστάνει το δέρμα. Ζεσταίνουμε λοιπόν το δέρμα πριν περάσουμε μετά το fractional
για να κάνουμε ανάπλαση του προσώπου. Αντί λοιπόν να βάλουμε μεγάλες εντάσεις στο fractional που έχει σαν αποτέλεσμα να παραμείνει στο σπίτι πολλές ημέρες και καμιά φορά να κάνουμε ουλή, με λιγότερες εντάσεις στο fractional και με το non-ablative που απλά θερμαίνει το δέρμα, πετυχαίνουμε πολύ καλά, ίσως και καλύτερα αποτελέσματα. Και μια και το έφερε η συζήτηση για να τελειώσουμε με τους συνδυασμούς, non-ablative, ζεσταίνουμε το δέρμα με το Andy Young Long Parts, που μπορεί κανείς να μην το έχει, αλλά να έχει ένα λέιζερ αποτρίχωσης. Οπότε, αρκεί να περάσει το δέρμα από πιο μακριά, με κάποιες παραμέτρους ήπιους, να ζεσταθεί το δέρμα. Βλέπει κανείς ότι έχει ζεσταθεί το δέρμα και λέει, εντάξει, μπορώ να περάσω τώρα στο επόμενο βήμα που είναι το fractional. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν και το fractional και κοιτάξτε, αυτή την εικόνα, έτσι, σε μεγέθυνση, εμφανίζει το δέρμα μετά το fractional. Κοιτάξτε που οι οπές έχουν καρβουνιασμένο δέρμα. Είναι η κεράτινη στιβάδα η οποία έχει, έτσι, κάνει αυτό το κάψιμο, είναι καρμπονιζασιόν. Εάν αυτό μπορέσουμε εκείνη τη στιγμή και το αφαιρέσουμε, να είστε σίγουροι ότι τα αποτελέσματά μας θα είναι καλύτερα. Και πώς μπορούμε να το αφαιρέσουμε? Μπορούμε να το αφαιρέσουμε με ήπια, έτσι, με ένα ήπιο peeling. Ήπιο peeling τριχλωροξικού οξέως, που μπορεί να είναι και 8 και 10%. Το πρόβλημα που εμφανίζεται είναι ότι πονούν πάντα, παρόλο που έχουμε κάνει τοπική αναισθησία, έτσι, καλή, με κάποια κρέμα ισχυρή για να ακολουθήσει το fractional. Αυτά λοιπόν για τους συνδυασμούς. Να μιλήσουμε λοιπόν τώρα για το δικό μας συνδυασμό. Ενώ λοιπόν το fractional, το laser, στοχεύει στην παραγωγή κολαγόνου, οι αυξητικοί παράγοντες και αυτοί στοχεύουν στην παραγωγή κολαγόνου με μια πολύ πιο διαφορετική και πολύπλοκη διαδικασία, έτσι, τη στιγμή που είναι εκείνοι που ευθύνονται για την επούλωση. Βλέπω και ακόμη πρωτόκολλα που χρησιμοποιούν τους αυξητικούς παράγοντες μόνους. Έτυχε και εγώ να κάνω αρκετά περιστατικά με τους αυξητικούς παράγοντες μόνους. Ο τραυματισμός θα μπορούσε να είναι η βελόνα ή θα μπορούσε να είναι κάποιο ρόλερ, έτσι, που τραυματίζουμε το δέρμα, εγχύουμε με τη μεσοθεραπεία τους αυξητικούς παράγοντες, οπότε ενεργοποιούνται οι αυξητικοί παράγοντες γιατί έχει γίνει ο τραυματισμός με τη βελόνα ή το ρόλερ και έχουμε τα αποτελέσματα τα οποία επιδιώκουμε. Όμως, όσο πιο μεγαλύτερος είναι ο τραυματισμός, τόσο καλύτερα είναι τα αποτελέσματα. Θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε κάποια περιστατικά με αυτό το συνδυασμό. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυξητικοί παράγοντες από μόνοι τους, εγώ έχω μεγάλη ένσταση. Αυξητικοί παράγοντες που να στηριζόμαστε στον τραυματισμό που κάνει η βελόνα, δεν φτάνει. Θα πρέπει να κάνουμε μεγαλύτερο τραυματισμό. Γι' αυτό λοιπόν μπορούμε να κάνουμε non-ablative, να ζεστάνουμε το δέρμα και μετά να βάλουμε τους αυξητικούς παράγοντες ή, ακόμα καλύτερα, να χρησιμοποιήσουμε κάποιο fractional laser, που εγώ έχω εμπειρία στο CO2, να τραυματίσουμε το δέρμα και στη συνέχεια να βάλουμε τους αυξητικούς παράγοντες, να εγχύσουμε, να κάνουμε μεσοθεραπεία με τους αυξητικούς παράγοντες. Αν ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για τους αυξητικούς παράγοντες, δεν είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση και πολύ ενδιαφέρουσα. Σας δίνω ένα πίνακα. Μας ενδιαφέρουν οι αυξητικοί παράγοντες αυτοί. Τα χυλοειδή γνωρίζατε ότι είναι αποτέλεσμα των αυξητικών παραγόντων. Ναι.
Είναι αγκιογενετικές βλάβες της υπερκείμενης επιδερμίδας, για την οποία συντελεί η ανάπτυξη των αυξητικών παράγων που παράγονται από το ενδοθήλιο των αγκίων. Οι αυξητικοί παράγοντες που παράγονται από το ενδοθήλιο των αγκίων, με μια διαδικασία που δεν πρέπει να σταθούμε σήμερα, κάνουν νεοαγκιογένεση. Πρέπει όμως να πούμε πώς λειτουργούν αυτοί οι αυξητικοί παράγοντες. Δεν είμαστε οι πρώτοι εμείς οι δερματολόγοι που ξεκινήσαμε να εφαρμόζουμε τους αυξητικούς παράγοντες στην κοσμητική δερματολογία. Πριν από εμάς έχουν προηγηθεί οι τραυματολόγοι, οι γναθοχειρουργοί, με πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία που αγγίζει τα 10 χρόνια. Γίνεται τραυματισμός. Τι συμβαίνει όταν λοιπόν τραυματιστεί το δέρμα? Το πρώτο πράγμα είναι η δημιουργία του θρόμβου. Για την δημιουργία του θρόμβου συντελούν τα αιμοπετάλια. Τα αιμοπετάλια συγχρόνως, εκτός ότι πηγαίνουν στο σημείο που έχει γίνει η βλάβη στο αγκείο και κάνουν το θρόμβο και την αιμόσταση, συγχρόνως απελευθερώνουν τους αυξητικούς παράγοντες, που είναι εξοκυτάριες πρωτεΐνες. Οι αυξητικοί παράγοντες, με τη μέθοδο του χημειοτακτισμού, προσελκύουν στη βλάβη φαγοκύτταρα και εινοβλάστες. Τα μεν φαγοκύτταρα απομακρύνουν τα νεκρά κύτταρα, καθαρίζουν την περιοχή για να αρχίσει η επούλωση, και οι εινοβλάστες που ξεκινούν τον πολλαπλασιασμό και την παραγωγή κολαγόνου, με αποτέλεσμα να έχουμε την ανάπλαση επούλωση. Ας μου επιτροπεί έτσι σαν μεγαλύτερος μια παρατήρηση πρακτικής φύσεως που λέμε καθαρίζουν την περιοχή. Κάποτε εδώ μέσα το 1900, Τάκης θυμάται πολύ καλά, 85, 84, 83, κάναμε βιοψίες και ταπώναμε με πούδρα από μπασίν. Μας βοηθούσε, σταμάτησε και την αιμορραγία και έφευγε. Στην επούλωση, στη δουλειά μας, σε όλες τις πράξεις μας, είτε απόξεση, είτε ιστολογική εξέταση, είτε βιοψία, είτε τραυματισμός, θέλουμε να είναι φρέσκια και υγρή η βλάβη. Κάνουμε το παν να μην κάνει εφελκίδα. Η εφελκίδα βοηθάει μεν γιατί σταματάει η αιμορραγία και δεν βάζει τη γάδα. Τουλάχιστον εγώ μιλάω για τις μεγάλες βλάβες που κάνω αποξέσεις σε επιθυλιώματα. Και χαίρονται, λένε, εγώ το κράτησα 15 μέρες και σταμάτησε. Μετά το αφήνω ανοιχτό. Όμως είναι σαν ένα καλούπι που εμποδίζει την επιθυλιοποίηση. Άραγε λοιπόν, μετά τις επεμβάσεις μας, συχνό καθάρισμα με οκτένισεμπ ή με κάποιο άλλο αντισηπτικό και βαζελινούχα, αντιβιωτική αλυφή ή οποιαδήποτε υπάρχουν και άλλα σκευάσματα, για να κρατηθεί η βλάβη υγρή, γιατί έτσι έχουμε καλύτερη και πιο γρήγορη επούλωση. Πώς δρούν τώρα οι αυξητικοί παράγοντες στην περίπτωση τη δική μας? Παίρνουμε τους αυξητικούς παράγοντες από μια διαδικασία που δεν θα σταθώ πολύ, με την φυγοκέντρηση, και ρίχνοντας μέσα ασβέστιο, απελευθερώνονται από τα αιμοπετάλια αυτοί οι αυξητικοί παράγοντες και τους παίρνουμε σε μια πυκνότητα ιδιαίτερα αυξημένη. Δηλαδή, παίρνουμε το αίμα, κάνουμε τη φυγοκέντρηση, στη λευκή σειρά, εκείνο που είναι ακριβώς πάνω από το, θα το δείχνουμε καλύτερα στην εικόνα, είναι πλούσιο σε αυξητικούς παράγοντες.
Δεν θα σταθώ στο μηχανισμό, κάτι είπαμε προηγουμένως, λοιπόν, παίρνοντας αυτό το πλάσμα, το πλούσιο σε αυξητικούς παράγοντες και βάζοντας το κάτω από το δέρμα, το οποίο έχουμε τραυματίσει, έχουμε την παραγωγή ελαστικών και κολαγόνων ινών. Επιλογή ασθενών. Θα πρέπει οι ασθενείς στους οποίους παίρνουμε το αίμα για να κάνουμε αυτή τη διαδικασία των αυξητικών παραγόντων να μην έχουν κάποιο πρόβλημα με το αίμα τους και δεύτερον να μην έχουν χρόνια νόσου και λίμωξη HIV, να μην είναι έγκυες, να μην ακολουθούν αντιπικτική αγωγή και να μην εμφανίζουν κάποια λίμωξη. Δεν είναι γραμμένο, αλλά εγώ το εφαρμόζω. Επειδή αυξητικοί παράγοντες εμφανίζονται σε κάποια μελανόματα, σε κάποιες κακοήθειες, αλλά δεν είναι αυτοί οι αυξητικοί παράγοντες που εμείς χρησιμοποιούμε. Εγώ, άτομα τα οποία έχουν περάσει κάποια κακοήθεια, έχουν κάποιο λέμφωμα και έχει περάσει πενταετία, έχουν ιαθεί, κάποιο Hodgkin, αρνούμε να τους κάνω αυτή τη διαδικασία λόγω του ότι δεν έχουμε ακόμα δεν έχουμε follow-up πολλών ετών και καλά θα είναι να είμαστε λιγάκι συντηρητικοί. Με τους αυξητικούς παράγοντες, αυτούς που εμείς χρησιμοποιούμε, έτσι, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και έχουν χρησιμοποιηθεί κατά κόρον και σε μεγάλες ποσότητες. Μάλιστα στην αθλητιατρική χαρακτηρίζονται ως ντόπινγκ. Η Chelsea είχε πρόβλημα γιατί τους χρησιμοποιούσαν τους αυξητικούς παράγοντες σε πολλούς τραυματισμούς των ποδοσφαιριστών της. Προετοιμασία λοιπόν, πάντα φωτογραφία. Τώρα για τη φωτογραφία ίσως έχετε κουραστεί να με ακούτε. Ακόμη και ένα θύλωμα που έχει χρώμα, πριν το κάψετε, κρατήστε το, μια εικόνα. Έτσι υπάρχουν αυτές οι συσκευές τώρα που πολύ εύκολα, που κάνουμε καταγραφή των σπήλων, που πολύ εύκολα κρατάμε κάτι. Δεν ξέρετε, κάποια στιγμή μπορεί να σου έρθει και να σου πει, θυμάσαι κάτι που μου βγάλες. Έχω μελάνομα. Έτσι. Έχοντας λοιπόν μια εικόνα, αυτό το θύλωμα, το οποίο ήταν σκούρο γιατί είχε περιστραφεί, θα του πεις, όχι, εγώ δεν έχω κάποια ευθύνη και μπορείς και κάλλιστα να το υποστηρίξεις και να ζητήσεις και αποζημίωση για συκοφαντία. Δεν μου έχει τύχει, όμως παρόλο που είναι κουραστικό, πριν κάνω κάποια αφαίρεση ή κάποια απόξεση σε βλάβες που δεν θέλουν ιστολογική, εγώ κρατώ εικόνα, κρατάω φωτογραφία. Λήψη. Παίρνουμε λοιπόν περιφερικό αίμα, ανάλογα την περιοχή που θέλουμε να αντιμετωπίσουμε. 25 με 30 cc είναι αρκετά. Τα σωληνάρια που χρησιμοποιώ εγώ για αυτή τη λήψη περιέχουν αντιπικτικό sodium citrate 3,8%. Κάνουμε φυγοκέντρηση. Στη φυγοκέντρηση, τώρα να μην σταθούμε στους χρόνους, μια και θα αναρτηθεί, δεν θα αναρτηθεί το... Ναι. Κάνουμε φυγοκέντρηση για 8 λεπτά στις 4.000 στροφές και βλέπουμε μετά αυτή την εικόνα. Βλέπετε την ερυθρά σειρά και βλέπετε τη λευκή σειρά. 1/100 πάνω από την ερυθρά σειρά είναι πιο... η λευκή σειρά είναι αυτή. 1/100 πάνω από την ερυθρά σειρά είναι πλούσιο το πλάσμα σε αυξητικούς παράγοντες. Είναι δε τόσο πλούσιο που ενώ τα αιμοπετάλια έχουν σε μια εξέταση είναι 150 μέχρι 300, μέσος όρο 200.000, το πλάσμα, το πλούσιο σε αυξητικούς παράγοντες που παίρνουμε εμείς για να κάνουμε αυτή την αγωγή μας, έχει 1 εκατομμύριο. Αιμοπετάλια, έτσι. Με μια πιπέτα αφορούμε
το επάνω μέρος και στη συνέχεια παίρνουμε το ένα σεσέ όπως βλέπετε στην εικόνα και το βάζουμε σε ένα άλλο αποστηρωμένο δοκιμαστικό σωλήνα. Και μετά εκεί μέσα ρίχνουμε το ασβέστιο, είναι το activator, το οποίο εμείς έχουμε πάρει με πετάλι, έτσι, δεν έχουμε πάρει αυξητικούς παράγοντες από το αίμα, από τη λευκή σειρά. Το activator που περιέχει ασβέστιο μέσα είναι εκείνο που σπάει τα αιμοπετάλια με το μηχανισμό του και απελευθερώνονται οι αυξητικοί παράγοντες. Έχουμε λοιπόν πλάσμα πλούσιο σε αυξητικούς παράγοντες πλέον, αυτό που έχουμε πάρει εμείς. Αφού λοιπόν κάνουμε και την διάσπαση με το ασβέστιο, κάνουμε τη μεσοθεραπεία. Υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες που πρέπει να προσέξουμε. Δεν χρειάζονται πολλές νήξεις στα βλέφαρα και στα βλέφαρα πηγαίνουμε υποδόρια, γιατί βάζοντας λοιπόν, κάνοντας 2-3 νήξεις, αρχίζοντας από εδώ μέχρι πάνω και στο κάτω βλέφαρο και με ένα απλό μασάζ, οι αυξητικοί παράγοντες, το υλικό που κάναμε μεσοθεραπεία, πηγαίνει σε όλο το άνω βλέφαρο. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνει κανείς πολλές νήξεις, που ξέρετε πόσο πολύ εύκολα εκεί κάνει κανείς εκχυμώσεις, έτσι, εκεί και εκεί. Εδώ πηγαίνουμε πιο επιφανειακά με τη βελονίτσα. Φτιάχνουμε το περίγραμμα και ένα σεσέ από αυτό το υλικό που έχουμε πάρει εμείς, που είναι πλούσιο σε αυξητικούς παράγοντες, το χρησιμοποιούμε σαν να είναι ιαλουρονικό οξύ. Έχει και εκεί κάποιο αποτέλεσμα. Μη συγκρίσιμο, έτσι, όχι όπως το ιαλουρονικό οξύ, έχει όμως κάποιο αποτέλεσμα και εδώ. Αφού κάνουμε λοιπόν μετά την μεσοθεραπεία, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πλάσμα, είπαμε, πήραμε 1/100 και το επεξεργαστήκαμε. Το υπόλοιπο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε κάνοντας, βάζοντάς το επάνω στο δέρμα, το οποίο δέρμα είναι ήδη τραυματισμένο από το fractional laser που κάναμε πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία των αυξητικών παραγόντων. Παράληψή μου που δεν είπα, ξεκινούμε με τον τραυματισμό και στη συνέχεια με τη μεσοθεραπεία που σαν υλικό έχει τους αυξητικούς παράγοντες. Το φτωχό πλάσμα μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε κάνοντας απλώς επαλήψεις στο δέρμα και απορροφιέται πάρα πολύ καλά, ή σε κάποια ειδική κρεμούλα. Ειδική δεν σημαίνει τίποτα, αλλά υπάρχουν κάποια έκδοχα που είναι πιο κατάλληλα να τη δώσουμε στην ασθενή να τη χρησιμοποιήσει τις πρώτες ημέρες σαν κρέμα νύχτας ή κρέμα ημέρας, μια και θα μείνει στο σπίτι για ελάχιστες ημέρες. Ιδιαίτερο αποτέλεσμα αυτή η μέθοδος, ο συνδυασμός, έχει στα βλέφαρα και στην περιοφθαλμική περιοχή. Όλοι είμαστε λίγο δυσθεκτικοί να ξεκινήσουμε fractional στα βλέφαρα ή να κάνουμε μεσοθεραπεία. Κάποια στιγμή όμως ξεκινούμε και βλέπουμε ότι είναι και αυτή μια περιοχή που μπορούμε να κάνουμε αυτές τις διαδικασίες και εκεί έχει και τα καλύτερα αποτελέσματα. Εγώ πιστεύω ότι το Botox είναι για αυτή την περιοχή, τα ιαλουρονικά είναι πιο κάτω και περιοφθαλμικά δεν μπορώ να δω κάτι που να βοηθά περισσότερο από το συνδυασμό fractional και αυξητικοί παράγοντες. Τουλάχιστον εγώ θα σας δείξω και εικόνες, είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος. Αλλά το ότι είμαι εγώ ικανοποιημένος δεν λέει τίποτα, έτσι. Αρκεί να είναι ικανοποιημένο, έτσι, τα άτομα τα οποία κάνουν αυτή τη διαδικασία και το βλέπει κανείς που επιστρέφουν. Ένα μεγάλο άτομο. Έτσι, κοιτάξτε πριν και μετά. Εκτός από αυτή τη διαδικασία, μια και έχουμε κάνει τοπική αναισθησία και θα ξεκινήσουμε τους αυξητικούς θα ξεκινήσουμε το λέιζερ. Με το λέιζερ, βάζοντάς το σε πάρα πολύ πυκνά τα dots, κάνουμε τις υπερκερατώσεις. Βλέπετε.
μαύροι κύκλοι και οι σακούλες. Για τους μαύρους κύκλους δεν ξέρω, μάλλον έχει μια μικρή βελτίωση. Όμως, για τις σακούλες που λέμε, πώς το σαν επιστημονικές σακούλες, πώς να είναι, κάτω από τα μάτια, πώς. Ναι, εντάξει. Υπάρχει αποτέλεσμα. Έχουμε αποτέλεσμα. Βλέπετε, κοιτάξτε, πριν και μετά. Είναι πριν το Botox, έτσι. Στο περίγραμμα, γενικά το δέρμα σφίγγει, έτσι. Και κοιτάξτε, άλλο ένα άτομο, πριν και μετά, έτσι, στην περιοχή αυτή. Πριν και μετά το ίδιο άτομο. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε το βλέφαρο πώς έχει σφίξει. Έχω κάνει μετρήσεις και περιορίζεται, θα το δείτε. Άλλο ένα περιστατικό. Ρωτήσατε κάτι? Πόσο καιρό μετά? Αυτά είναι πολύ καιρό μετά. Πολύ μήνες. Ένα πάλι πάρα πολύ δύσκολο σημείο, βλέπετε. Έχω και κάποια εικόνα με καλύτερα αποτελέσματα μετά από καιρό. Δεν την έχω βάλει σε αυτή την παρουσίαση, δεν πρόλαβα. Το πόσο καιρό μετά είναι μια απάντηση που ίσως να μην σας έλεγα. Επιστρέφει να κάνει, αν θέλει, μια επανάληψη μετά από ένα μήνα και όχι νωρίτερα. Όμως, τα αποτελέσματα έρχονται σε μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή και σε 6 μήνες έτσι, βελτιώνεται η περιοχή. Και παραμένουν. Έχει τύχει άτομο να επιστρέψει μετά από 2 χρόνια να πει: δώσ' μου μια καλλιτική κρεμούλα. Λέω: είχες κάνει κάποια στιγμή αυτή τη διαδικασία? Ναι, λέει, είχα κάνει. Για οικονομικούς λόγους δεν ξανά έκανα. Πήγα και το φωτογράφησα μετά, έκανα μια σύγκριση και είδα ότι κράταγε μετά από 2 χρόνια. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία για μας. Άλλη μια εικόνα πριν και μετά. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε το πάνω βλέφαρο πώς έχει βελτιωθεί σε σχέση με την εικόνα πριν. Το άτομο έχει κάνει 2 φορές. Είχε κάνει 2 φορές αυτό το συνδυασμό. Εδώ είναι πρόσφατο όμως, δεν έχω, δηλαδή είναι μετά από 20 μέρες που ήρθε. Κοιτάξτε πριν και κοιτάξτε μετά. Πιστεύω να είναι εμφανή, έτσι, η βελτίωση να φαίνεται. Όπως επίσης, κοιτάξτε τα βλέφαρα, πώς έχουν βελτιωθεί. Έτσι. Το περιστατικό αυτό που σας είπα, το τελευταίο, πριν και μετά. Έτσι. Πριν και μετά πάλι, βλέπουμε. Φαίνεται καλά εικόνες, δεν ξέρω τώρα. Είναι μια ασφαλής μέθοδος, δεν έχουμε αλλεργικές αντιδράσεις και μολύνσεις, καθώς το προϊόν δεν είναι τοξικό και είναι απόλυτα ασφαλές ως προς τη μετάδοση ασθενειών εφόσον χρησιμοποιείται το ίδιο αίμα του ασθενούς. Οι συσκευές και το υλικό που χρησιμοποιούμε πρέπει να έχουν προδιαγραφές, έτσι, για αυτή τη χρήση. Για τον ντόπινγκ αναφερθήκαμε. Επιπλοκές σε πολλά περιστατικά που έχουμε εφαρμόσει μετά από 4 χρόνια, ίσως και περισσότερο αυτής της μεθόδου, δεν έχουν παρατηρηθεί ούτε οζύδια ούτε φλεγμονές, εκτός από κάποιες εγχυμώσεις, κυρίως στα βλέφαρα. Το κάποιες μπορώ να το αλλάξω από εκχυμώσεις. Έτσι, όχι κάποιες, δηλαδή είναι όταν κανείς περνάει το λέιζερ, κάνει τόσους τραυματισμούς, μετά μπαίνει με τη βελονίτσα, έχουμε εκχυμώσεις στα βλέφαρα και κάποια στιγμή κλείνει. Ναι, αυτό θα έλεγα, κλείνουν και πρέπει να τους έχεις προετοιμάσει. Μην πάρεις τηλέφωνο να πεις ότι έχει κλείσει το βλέφαρό σου αύριο, να το περιμένεις. Παρόλο που τους το έχει πει, βέβαια, τηλεφωνούν. Συμπέρασμα. Είναι μια καινούρια εφαρμογή. Δεν θέλησα να σας βάλω εικόνες, αλλά είναι πάρα πολύ αποτελεσματική σε έλκη, έτσι, και
και σε άλλες εφαρμογές του δερματολόγου. Πιστεύω ότι είναι ένα ξεχωριστό θέμα, θα έχουμε την ευκαιρία να το πούμε μια άλλη φορά. Αν μίλησα λίγο παραπάνω, με έπιασε το δασκαλίστικο. Έτσι, και σας ευχαριστώ που είχατε την υπομονή και σας ευχαριστούμε με τον βοηθό μου. Δεν το έχω βάλει εγώ για τη φωτογραφία το σκυλάκι. Θεωρεί καλό, έχει πρόβλημα. Πιστεύει ότι είναι παπαγάλος. Και έχει ανεβεί στην πλάτη μου. Τάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ζωή. Υπάρχει κάποια ερώτηση, Ζωή, μήπως... Λοιπόν, έλα να κατέβεις κάτω, να σε δουν και σε όλη την Ελλάδα, έλα. Πόσο χρόνο πρέπει να παραμείνει κανείς στο σπίτι? Τώρα, οι αγωγές που κάνω πρέπει να παραμείνουν στο σπίτι 3 με 4 μέρες. Όταν όμως έχουμε ουλές ακμής που γίνεται υποσκαφή, αυξητικοί παράγοντες και το fractional σχεδόν σαν ablative, τόσο πολύ πυκνό, τότε μια εβδομάδα είναι απαραίτητη, γιατί τραυματίζεται πάρα πολύ. Έτσι. Άρα και λοιπόν, downtime μπορεί να το κάνει κανείς και για ένα Σαββατοκύριακο και πολλά άτομα το κάνουν, αλλά εντάξει, φαίνεται τη Δευτέρα. Έτσι. Μαρία. Ναι, πες μας. Πρέπει να γίνει. Έγινε μια ερώτηση αν όλη αυτή η διαδικασία, αυτή η τεχνική γίνεται σε μια συνεδρία. Ναι. Σε μια συνεδρία γίνεται. Και μάλιστα με τη λογική αυτή που σας είπα ότι πρέπει να έχουμε τραυματισμό για να λειτουργήσουν οι αυξητικοί παράγοντες. Έτσι. Εγώ κάνω ένα πρωτόκολλο που δεν το έχω δει έτσι να εφαρμόζεται τόσο πολύ. Σε 2 εβδομάδες επανέρχεται και κάνω μια δεύτερη συνεδρία, ιδιαίτερα πιο ήπια όμως, σκέτο fractional. Δεύτερη φορά, σε 15 μέρες. Επιστρέφουν, είπαμε, σε 1 με 2 μήνες. Προσοχή στους φωτότυπους που έτσι, έχουν την τάση να κάνουν πανάδες. Αυτό το ξέρετε από το fractional, δεν έχει σχέση με τους αυξητικούς τόσο. Άλλη ερώτηση? Τάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ζωή. Λοιπόν, η επόμενη ομιλήτρια, η κυρία Δεσσηνιώτη Εκλειό, θα αναφερθεί σε ένα πολύ έτσι, καινούριο μέσον για την αντιμετώπιση της ακμής, τη φωτοδυναμική θεραπεία. Εκτός ακούσαμε την εισαγωγή της φωτοδυναμικής θεραπείας γενικά, η Εκλειό σήμερα, επειδή αυτό είναι ένα θέμα, ξέρετε, κάθε νέα μέθοδος, στην αρχή όταν εφαρμόζεται, έχει μεγάλα προβλήματα, συν και πλην. Είμαι σίγουρος ότι η Εκλειό θα βάλει τα πράγματα στη σωστή βάση, γιατί ακούμε πολλές φορές και υπερβολές, έτσι, αλλά να ξέρουμε και εμείς να απαντάμε σωστά. Εκλειό. Ευχαριστώ τον κύριο Κωστάκη για την πρόσκληση και έχω τη χαρά να συμμετέχω και εγώ σε αυτό το σεμινάριο Laser. Όπως γνωρίζουμε, η ακμή είναι η συχνότερη δερματική νόσος, καθώς προσβάλλει σχεδόν όλους τους εφήβους και ένα σημαντικό μέρος των ενηλίκων. Μπορεί να χαρακτηρίζεται από παρατεταμένη διάρκεια, συχνές υποτροπές, να έχει ξαφνικές εξάρσεις ή να ξεκινά όψιμα στην ενήλικο ζωή. Μπορεί να σχετίζεται με μια σημαντική ψυχολογική και κοινωνική επίδραση, με συνέπεια αρνητικό αντίκτυπο στην ποιότητα ζωής των ασθενών μας, ενώ έχει αναφερθεί ότι υπάρχουν 7% υψηλότερα ποσοστά ανεργίας σε ενήλικες με ακμή. Δεν είναι σπάνιο, είναι συχνό
να ερχόμαστε αντιμέτωποι με προκλήσεις σε ασθενείς, σε περιπτώσεις που έχουν ακμή. Όπως όταν μία ακμή υποτροπιάζει συχνά μετά από συστηματική ισοτρετινοίνη, σε γυναίκες με ακμή που επιθυμούν τεκνοποίηση, σε ασθενείς που αρνούνται να πάρουν χάπια για την ακμή τους, όταν εμφανίζονται τοπικές ανεπιθύμητες ενέργειες, ερεθιστικότητα με τις τοπικές θεραπείες, ή ασθενείς που δυσκολεύονται στη συμμόρφωση, όπως οι έφηβοι, στο να βάλουν τις κρέμες που τους προτείνουμε. Επίσης, ένα άλλο πρόβλημα είναι η συνεχώς αυξανόμενη μικροβιακή αντοχή στα αντιβιωτικά και για τα αντιβιωτικά που χρησιμοποιούνται στην ακμή. Και επίσης, η ανάγκη εναλλαγής της θεραπευτικής προσέγγισης λόγω της χρονιότητας και της επιμονής της ακμής. Έτσι έρχονται οι θεραπείες με το φως σαν μια πιθανή θεραπευτική προσέγγιση για την ακμή. Το ορατό φως περιλαμβάνει το φάσμα από τα 400 έως τα 750 νανόμετρα και ιδίως τα 415 νανόμετρα, δηλαδή στο μπλε φως, ενεργοποιεί τις πορφυρίνες του δέρματος και πάγει μια φωτοδυναμική αντίδραση. Οι πορφυρίνες παράγονται στο δέρμα από το προπionοβακτηρίδιο της ακμής και δρούν στο όργανο στόχο της ακμής, στον τριχοσμιγματογόνο θύλακο, ως ενδογενείς φωτοευαισθητοποιητές. Σε μια πρόσφατη εργασία πάνω στο ρόλο των λέιζερ και της φωτοθεραπείας στην ακμή, προτείνουν πως μπορεί να χρησιμοποιηθεί το μπλε φως και η φωτοδυναμική θεραπεία στο φάσμα του ορατού φωτός για την ακμή και σε αυτές τις δύο μεθόδους θα αναφερθώ σήμερα. Ξεκινώντας από τη φωτοδυναμική θεραπεία για την ακμή, η φωτοδυναμική θεραπεία περιλαμβάνει τρεις παράγοντες: τον τοπικό φωτοευαισθητοποιητή που απλώνουμε στο δέρμα, το οξυγόνο που υπάρχει στους ιστούς και το ορατό φως που με μία πηγή φωτός γίνεται ο φωτισμός. Όμως, η φωτοδυναμική θεραπεία έχει έγκριση στην Ευρώπη και στην Ελλάδα για τις ακτινικές υπερκερατώσεις και τους επιφανειακούς επιθυλιακούς καρκίνους του δέρματος. Για την ακμή δεν έχει ένδειξη και δεν καλύπτεται από τα ασφαλιστικά ταμεία. Είπαμε πως η φωτοδυναμική θεραπεία αφορά τρία πράγματα: τον τοπικό φωτοευαισθητοποιητή, την πηγή φωτός και το οξυγόνο των ιστών. Ως τοπικό φωτοευαισθητοποιητή χρησιμοποιούνται κυρίως δύο κρέμες, σε συγκέντρωση 20% το 5-άλα, 5-άμινο-λεβουλινικό οξύ και το 16% μέθυλ-άμινο-λεβουλινικό οξύ. Και οι δύο αυτές ουσίες δεν είναι φωτοευαισθητοποιητές αυτοί καθ' αυτοί, αλλά μετατρέπονται στο δέρμα στην πρωτοπορφυρίνη 9, η οποία είναι ο φωτοευαισθητοποιητής. Αυτή η μετατροπή γίνεται μέσω του μονοπατιού μεταβολισμού της έμης και μετά την εφαρμογή της κρέμας αυξάνεται η συγκέντρωση της πρωτοπορφυρίνης 9 στο δέρμα, η οποία ενεργοποιείται όταν έρχεται σε αλληλεπίδραση με το οξυγόνο των ιστών. Παράγονται δραστικές ρίζες οξυγόνου, οι οποίες οδηγούν σε νέκρωση των κυτάρων, απόπτωση και ανασωτροποποιητικές δράσεις. Γιατί να κάνουμε φωτοδυναμική θεραπεία στην ακμή? Γιατί υπάρχει εκλεκτική εντόπιση των πορφυρινών στους μυγματογόνους αδένες, το όργανο που αφορά την ακμή, όπως έχει φανεί από τη φυλακική εντόπιση του φθορισμού των πορφυρινών στο ανθρώπινο δέρμα και στους μυγματογόνους αδένες. Πώς δρά η φωτοδυναμική θεραπεία στην ακμή? Έχει φανεί πως μπορεί να στοχεύει τους 3 από τους 4 κύριους παθογενετικούς παράγοντες της ακμής, δηλαδή προκαλεί φωτοκαταστροφή και ελάττωση παροδική του προπionοβακτηριδίου της ακμής, ελαττώνει τη σμιγματόρια γιατί ελαττώνει το μέγεθος του σμιγματογόνου αδένα και ελαττώνει την τοπική φλεγμονή. Δεν έχει αποδειχτεί να έχει κάποια δράση στα κερατινοκύτταρα με την έννοια στο να ομαλοποιεί την διαταραχή της αποφολίδωσης του θυλάκου που υπάρχει στην ακμή. Πώς γίνεται η φωτοδυναμική θεραπεία στην ακμή? Εδώ δεν υπάρχει μία ομοφωνία, ούτε κάποιο στανταρισμένο δοσολογικό σχήμα. Έχω παραθέσει εδώ ενδεικτικά κάποιες μελέτες που βλέπουμε ότι χρησιμοποιούνται διαφορετικές παράμετροι. Όσον αφορά στην τοπική κρέμα, χρησιμοποιείται το άλα ή το μάλ, όπως είπαμε, αλλά σε συγκέντρωση που μπορεί να ποικίλει, το άλα σε 10% ή σε 20% συγκέντρωση. Για ώρα εφαρμογής βλέπουμε σε άλλη μελέτη είναι 30 λεπτά, σε άλλη μελέτη το αφήνουν 1 ώρα.
Σε άλλη μελέτες 3 ώρες με κλειστή εφαρμογή ή ανοιχτή εφαρμογή. Η πηγή φωτός ποικίλει. Έχει χρησιμοποιηθεί ευρέως φάσματος κόκκινο φως, 550-700 νανόμετρα, IPL, μπλε φως στα 415 νανόμετρα, κόκκινο φως 635 νανόμετρα ή Long Pulse Dye Laser 595 νανόμετρα. Επίσης, συνεδρίες που οι διάφοροι ερευνητές προτείνουν ποικίλουν. Άλλοι έχουν κάνει μία συνεδρία. Άλλοι μία συνεδρία ανά εβδομάδα για 4 εβδομάδες ή για 3 εβδομάδες ή μία συνεδρία κάθε 2 εβδομάδες. Όσον αφορά τα αποτελέσματα, γενικώς φαίνεται να υπάρχει αποτέλεσμα στις φλεγμονώδεις βλάβες, όχι στους φαγέσορες. Βλέπουμε σε μία μελέτη 87,7% ελάττωση των φλεγμονωδών βλαβών με τη φωτοδυναμική θεραπεία, σε σχέση με 68,8% όταν εφαρμόζεται το φως μόνο του. Σε άλλη μελέτη δεν υπήρχε στατιστικά σημαντική διαφορά ανάμεσα στη φωτοδυναμική θεραπεία σε σχέση με το φως μόνο του, αλλά και οι δύο μέθοδοι είχαν καλό αποτέλεσμα, με 72,2% ελάττωση των φλεγμονωδών βλαβών στη φωτοδυναμική θεραπεία, σε σχέση με 65,4% ελάττωση σε σχέση με το μπλε φως μόνο του. Και να αναφέρω και την τελευταία μελέτη που έδειξε μία μέση ελάττωση των φλεγμονωδών βλαβών 80% με τη φωτοδυναμική θεραπεία, όταν δηλαδή προσθέτουμε τον τοπικό φωτοβεστοποιητή, σε σχέση με το 67% με το Long Pulse Dye Laser μόνο του την εβδομάδα 12. Ποιος φωτοευαισθητοποιητής είναι καλύτερος, το MAL ή το ALA? Εδώ έχουν γίνει μελέτες που τα έχουν συγκρίνει, όπως σε αυτήν με 15 ασθενείς, που έβαλαν στο μισό τους πρόσωπο το ALA, στο άλλο μισό πρόσωπο το MAL και έγινε σύγκριση και βρέθηκε πως η αποτελεσματικότητα είναι παρόμοια, με 59% μέση ελάττωση στις φλεγμονώδες βλάβες την εβδομάδα 12 μετά από μία συνεδρία με κόκκινο φως. Ένας άλλος παράγοντας που πρέπει να λάβουμε υπόψη κατά τη φωτοδυναμική θεραπεία είναι ο πόνος κατά τη διάρκεια της εφαρμογής που αναφέρουν οι ασθενείς. Σε αυτή τη μελέτη συγκρίθηκε ο πόνος, αν διαφέρει, αν χρησιμοποιηθεί το ALA ή το MAL και βρέθηκε παρόμοιος πόνος, όμως οι ασθενείς έπρεπε να πούνε πόσο πονάνε σε μια κλίμακα από 0 που ήταν καθόλου πόνος μέχρι 10, ο πιο φρικτός πόνος που μπορείτε να φανταστείτε, και δώσανε κατά μέσο όρο βαθμό 7 έως 8. Άρα βλέπουμε ένα σημαντικό πόνο κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Επίσης, όσον αφορά τις ανεπιθύμητες ενέργειες, είναι ένας άλλος περιορισμός. Όπως βλέπουμε, λοιπόν, υπάρχει ένα έντονο ερήθημα μετά τη θεραπεία, που φάνηκε να είναι πιο σοβαρό στην πλευρά που χρησιμοποιήθηκε το ALA, αλλά ήταν έντονο και από την άλλη πλευρά, όπως βλέπουμε, που εφαρμόστηκε το MAL. Υπάρχει λοιπόν ερήθημα, είδημα, φυσαλίδες, στήρα φλικτενίδια, εφελκίδες, που δυσκολεύουν τον ασθενή. Μερικές φορές μπορεί να μην είναι διαθέσιμος, να μείνει στο σπίτι, να περάσει από αυτό το στάδιο. Έτσι, κάποιοι ερευνητές προσπάθησαν να βρουν κάποια εναλλακτικά σχήματα φωτοδυναμικής θεραπείας, όπου να έχουν την αποτελεσματικότητα στην ακμή, χωρίς όμως αυτές τις τοπικές ανεπιθύμητες ενέργειες και τον πόνο, που είναι τα μειονεκτήματα της μεθόδου. Και εφαρμόσαν σε 16 ασθενείς με μέτρια ως σοβαρή ακμή χαμηλότερη συγκέντρωση MAL σε βραχή εφαρμογή. 4% λοιπόν MAL αντί για 16% και εφαρμογή μόνο για 1,5 ώρα με ανοιχτή εφαρμογή και φωτισμό με κόκκινο φως σε 2 εβδομαδιαίες συνεδρίες. Και εδώ δεν βρέθηκε να υπάρχει κάποια δράση στους φαγέσορες, όπως γενικότερα με τη φωτοδυναμική θεραπεία, αλλά είχαν ένα καλό αποτέλεσμα με μία μέση ελάττωση 66% στις φλεγμονώδεις βλάβες, χωρίς ανεπιθύμητες ενέργειες, είχαν μόνο ένα πολύ ήπιο ερήθημα και ήπια απολέπεση. Με αφορμή αυτή τη μελέτη, θελήσαμε κι εμείς να το δοκιμάσουμε αυτό το σχήμα σε δικούς μας ασθενείς και έτσι σε 15 ασθενείς με μέτρια φλεγμονώδη ακμή εφαρμόσαμε το MAL σε χαμηλή συγκέντρωση 4% για βραχή εφαρμογή, 1 ώρα χωρίς κλειστή εφαρμογή. Στη συνέχεια, οι ασθενείς ξεπλένανε το πρόσωπό τους, βάζουν τα προστατευτικά γυαλιά και όπως βλέπετε γίνεται ο φωτισμός με το κόκκινο φως στις περιοχές της ακμής του προσώπου. Κάναμε 2 συνεδρίες ανά 1 εβδομάδα. 12 ασθενείς ολοκλήρωσαν όλες τις συνεδρίες. Η μέση ηλικία ήταν 19 ετών. Στην πλειοψηφία τους, το 83% ήσαν γυναίκες και 17% άνδρες. Δερματικός φωτότυπος στο 75% 3 και το 25% 4. Μετρήσαμε τις φλεγμονώδες βλάβες της ακμής και βρήκαμε ότι μετά τις 2 εβδομαδιαίες συνεδρίες, την εβδομάδα 1,
μία μικρή αποτελεσματικότητα, μικρότερη σε σχέση με την δημοσιευμένη εργασία, μία μέση λάτωση κατά 35% από την έναρξη της θεραπείας, ενώ στο follow-up 4 εβδομάδες μετά είχαμε λάτωση κατά 30% από την έναρξη. Η MAL-PDT ήταν πολύ καλά ανεκτή, δεν υπήρχαν τοπικές ανεπιθύμητες ενέργειες, εκτός από ένα πολύ ήπιο και παροδικό ερήθημα στα σημεία του φωτισμού. Δεν υπήρχε είδημα φλίκτενες ή μόνο ερήθημα και οι ασθενείς δεν πονούσαν καθόλου κατά τη θεραπεία. Έτσι, αν και η MAL 4% PDT ήταν πολύ καλά ανεκτή, είχε περιορισμένη αποτελεσματικότητα στους ασθενείς μας, υποδηλώνοντας την ανάγκη πιθανώς για υψηλότερη συγκέντρωση, MAL, παρατεταμένο χρόνο εφαρμογής ή περισσότερες συνεδρίες. Κάτι άλλο που θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι κατά πόσο υπερτερεί η φωτοδυναμική θεραπεία για την ακμή σε σχέση με τις άλλες καθιερωμένες παραδοσιακές θεραπείες ακμής που υπάρχουν, δεδομένου των περιορισμών που αναφέραμε και του υψηλού κόστους, καθώς δεν καλύπτεται από το Ταμείο για την Ακμή. Υπάρχει μόνο μία μελέτη που συνέκρινε την φωτοδυναμική θεραπεία με καθιερωμένη θεραπεία ακμής και συγκεκριμένα την κρέμα αδαπαλένης, όπου 30 ασθενείς με μέτρια ακμή προσώπου βάλαν όλοι αδαπαλένη στο πρόσωπό τους και στη συνέχεια χωρίστηκαν σε 2 ομάδες. Η πρώτη ομάδα έκανε στο μισό πρόσωπο φωτοδυναμική θεραπεία με IPL και στο άλλο μισό μόνο IPL. Και η δεύτερη ομάδα έκανε στο μισό της πρόσωπο μόνο IPL και στο άλλο μισό είχε μόνο την αδαπαλένη που βάζαν όλοι. Και βρέθηκε ότι μόνο η θεραπεία με την αδαπαλένη οδήγησε σε σημαντική ελάττωση στις φλεγμονώδες βλάβες ακμής, κατά 88% στην εβδομάδα 12. Ένα άλλο θέμα που αξίζει να αναφερθούμε είναι, όπως προκύπτει από μια πρόσφατα δημοσιευμένη μελέτη, κατά πόσο η τοπική φωτοδυναμική θεραπεία μπορεί να επάγει συστηματική ανασοκαταστολή. Και αυτοί οι ερευνητές δείξανε ότι in vitro, όπως και σε ποντίκια, υπάρχουν τέτοια στοιχεία. Όπως βλέπουμε από το σχήμα αυτό, λοιπόν, στη δεξιά μπάρα, μόνο η φωτοδυναμική θεραπεία, δηλαδή όταν συνδυαζόταν το άλα με το φως και όχι όταν γινόταν θεραπεία μόνο με το φως μόνο του, υπήρχε αυξημένη παραγωγή της συντερλευκίνης 8, που είναι ένας δείκτης μέτρησης των προσδετών του υποδοχέα platelet activating factor, ενός παράγοντα που συμμετέχει στη συστηματική ανασοκαταστολή. Και επίσης σε ποντίκια βρήκαν ότι μόνο ο συνδυασμός πάλι της PDT και όχι το φως μόνο του μπορεί να επάγει συστηματική ανασοκαταστολή, καθώς στα ποντίκια αναστέλει την υπερευαισθησία εξ επαφής μέσα από ένα μηχανισμό που εξαρτάται από αυτόν τον υποδοχέα του platelet activating factor. Έτσι, έχοντας υπόψη αυτούς τους περιορισμούς που αναφέραμε για τη φωτοδυναμική θεραπεία, έρχεται το μπλε φως σαν μια πιθανή θεραπευτική προσέγγιση. Μία από τις πιο καλά σχεδιασμένες δημοσιευμένες εργασίες για τη δράση του μπλε φωτός στην ακμή είναι αυτή με τον καθηγητή κύριο Κατσάμπα, όπου σε 107 ασθενείς με ήπια ως μέτρια ακμή έγινε τυχιοποίηση σε 4 ομάδες. Σε μία ομάδα έκανε θεραπεία με μπλε φως, η άλλη με μπλε κόκκινο φως, η τρίτη με λευκό φως και η τέταρτη με μία καθιερωμένη θεραπεία, το 5% υπεροξίδιο του βενζοηλίου. Οι θεραπείες γίνονταν καθημερινά για 12 εβδομάδες και βρήκαν ότι ο συνδυασμός μπλε-κόκκινο φως ήταν εξίσου αποτελεσματικός με το μπλε φως και τα δύο ήσαν σημαντικά καλύτερα από το υπεροξίδιο του βενζοηλίου στην εβδομάδα 12 και οδήγησαν σε μια μέση βελτίωση 76% στατιστικά σημαντικό στις φλεγμονώδες βλάβες. Δεν υπήρχε διαφορά στους φαγέσορες. Με ένα πολύ καλό προφίλ ανεκτικότητας, καθώς εμφανίστηκε μόνο μια ήπια ξηροδερμία και κνισμός. Αυτά λοιπόν τα δημοσιευμένα στοιχεία οδήγησαν στις ευρωπαϊκές κατευθυντήριες οδηγίες για τη θεραπεία της ακμής να προτείνουν μόνο το μπλε φως ως μονοθεραπεία για τη θεραπεία της ήπιας ως μέτριας βλατιδοφλεκτινόδους ακμής. Ενώ έχουν δώσει ανοιχτή σύσταση, δηλαδή λόγω έλλειψης επαρκών αποδείξεων δεν μπορούν προς το παρόν να κάνουν σύσταση ούτε υπέρ ούτε κατά της θεραπείας με το κόκκινο φως, το IPL, τα laser ή την PDT για τη θεραπεία της ήπιας ως μέτριας βλατιδοφλεκτινόδους ακμής.
Ενώ για τη σοβαρή βλατιδοφλεκτονώδη ακμή δεν συστήνουν το ορατό φως σαν μονοθεραπεία, γιατί δεν επαρκεί για την αντιμετώπιση αυτής της σοβαρής μορφής ακμής, και πάλι δίνουν ανοιχτή σύσταση για τις υπόλοιπες πηγές φωτός. Λόγω έλλειψης επαρκών στοιχείων δεν μπορούν να δώσουν σύσταση υπέρ ή κατά της θεραπείας με το IPL και το laser για τη σοβαρή βλατιδοφλεκτονώδη ακμή, ενώ για την PDT λένε ότι ενώ είναι αποτελεσματική για τη θεραπεία της σοβαρής βλατιδοφλεκτονώδους ακμής, δεν μπορούν προς το παρόν να τη συστήσουν λόγω της έλλειψης στανταρισμένου σχήματος θεραπείας που να εξασφαλίζει ένα καλό προφίλ ασφάλειας χωρίς ανεπιθυμήτες ενέργειες. Θα αναφερθώ σε μια μελέτη στην οποία συμμετείχε η κλινική μας με πηγή φωτός για την ακμή. Είναι μια μελέτη αποτελεσματικότητας και ασφάλειας βιοφωτονικού συστήματος για τη μέτριο σοβαρή ακμή προσώπου. Πολυκεντρική τυχιοποιημένη μελέτη split phase, μίσεως του προσώπου, 12 εβδομάδων. Συμμετείχαν οι 3 κλινικές του νοσοκομείου Συγκρός, η δεύτερη δερματολογική πανεπιστημιακή κλινική του νοσοκομείου Αττικών και η πανεπιστημιακή δερματολογική κλινική του νοσοκομείου Παπαγεωργίου στη Θεσσαλονίκη. Το σύστημα φωτός αυτό αποτελείται από multi-LED φως που εκπέμπει ασυνεχές μπλε φως με μήκος κύματος 446 νανόμετρα και ένα χρωμοφόρο τζέλ που εφαρμόζεται στο πρόσωπο. Συμμετείχαν ασθενείς 16 έως 30 ετών με μέτρια σοβαρή φλεγμονώδη ακμή του προσώπου και έγινε αξιολόγηση της ακμής με την κλίμακα IGA και μέτρηση φλεγμονωδών βλαβών της ακμής. Σε αυτήν λοιπόν την τυχιοποιημένη μελέτη, η διάρκεια ήταν 12 εβδομάδες που χωρίστηκε σε 2 φάσεις. Η πρώτη φάση ήταν οι 6 εβδομάδες θεραπείας του τυχιοποιημένου ημίσεως του προσώπου και οι επόμενες 6 εβδομάδες γινόταν follow-up ολόκληρου του προσώπου χωρίς να γίνεται επιπλέον θεραπεία. Ο φωτισμός γινόταν 2 φορές την εβδομάδα. Ο πρωταρχικός στόχος ήταν η ελάττωση κατά τουλάχιστον 2 βαθμούς στην κλίμακα IGA από την αρχή της θεραπείας, από το baseline στην εβδομάδα 12. Δηλαδή, θεωρητικά, αν κάποιος ασθενής ξεκίναγε με βαθμό IGA 3, το οποίο βλέπουμε ότι είναι μια μέτρια σοβαρότητας ακμής, θα έπρεπε να πέσει στο βαθμό τουλάχιστον 1 για να έχουμε πετύχει το στόχο, που είναι ένα πρόσωπο σχεδόν καθαρό, με όχι περισσότερο από μία βλάβη. Δευτερεύονται στόχοι σαν άλλοι στόχοι αποτελεσματικότητας και η ανεκτικότητα και η ασφάλεια της μεθόδου. Τα αποτελέσματα: έγινε επιλογή 104 ασθενείς, τυχιοποιήθηκαν 98, 90 έλαβαν θεραπεία και 79 ολοκλήρωσαν όλες τις συνεδρίες της μελέτης. Οι ασθενείς ήταν στην πλειοψηφία γυναίκες, το 76%, και στο 60% είχαν μέτρια φλεγμονώδη ακμή, ενώ το 40% είχε σοβαρή φλεγμονώδη ακμή. Ο πρωταρχικός στόχος τον πέτυχαν στο 51,7% στην εβδομάδα 12, σε ποσοστό στατιστικά σημαντικό, δηλαδή πετύχαν τουλάχιστον 2 βαθμούς ελάττωση στην κλίμακα IGA. Και επίσης στην εβδομάδα 6, 64,4% των ασθενών είχε πάνω από 40% ελάττωση φλεγμονώδους βλάβης ακμής, ένα ποσοστό που αυξήθηκε μετά από 12 εβδομάδες στο 81,6% των ασθενών. Όσον αφορά την ανεκτικότητα και την ασφάλεια της μεθόδου, ήταν πολύ καλά ανεκτή. Αναφέρθηκαν συνολικά 16 ανεπιθύμητες ενέργειες. Όπως βλέπουμε και από τον πίνακα, ήταν 3 περιπτώσεις πόνου στο σημείο εφαρμογής, ένα ήπιο είδημα του προσώπου, ένα επεισόδιο στοματικού έρπη, 4 περιπτώσεις με ήπιο ερήθημα και ένα μέτριο ερήθημα, 6 περιπτώσεις με αλλαγή στο χρώμα των τριχών στα σημεία που είχε ακουμπήσει το τζέλ που βάζαμε στο πρόσωπο, 2 περιπτώσεις κνισμού και 5 περιπτώσεις παροδικής υπερμελάχρωσης του δέρματος. Ποιο είναι λοιπόν το μέλλον για τις θεραπείες με φως για την ακμή? Φαίνεται να είναι πολλά υποσχόμενο, καθώς επιτρέπουν να αποφεύγεται η θεραπεία με χάπια για την ακμή. Οι θεραπείες με φως είναι κατάλληλες για όλες τις ηλικίες ακμής, επιτρέπουν την επανάληψη των συνεδριών, δεν αυξάνουν τον κίνδυνο της μικροβιακής αντοχής στα αντιβιωτικά, αλλά όμως υπάρχει η ανάγκη για καλά σχεδιασμένες μελέτες με επαρκή αριθμό ασθενών, ώστε να μπορούν να εξαχθούν ασφαλή συμπεράσματα όσον αφορά στην επιλογή της πηγής φωτός, την καλύτερη δόση και τη συχνότητα των συνεδριών και την επιλογή του φωτοευαισθητοποιητή. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί νομίζω ότι είναι ένα θέμα που σε επόμενα χρόνια θα μας απασχολήσει πάρα πολύ. Ίσως να υπάρχουν και νέες, πιο εξελιγμένες παραλλαγές της τεχνικής, πώς να το πω, που θα μας βοηθήσουν.
Υπάρχει κάποια ερώτηση που... Γιατί νομίζω... Ζωή, τι προβλέπω για το αύριο αυτής της τεχνικής? Ευχαριστώ. Να κάνω και μία πρόβλεψη. Με τη μικρή μου βέβαια έτσι, εμπειρία και την άποψη και υποκειμενική γνώμη, γιατί η αλήθεια είναι ότι αγαπάω αυτή τη μέθοδο, μου αρέσει δηλαδή η μέθοδος με το φως για την ακμή. Πιστεύω ότι έχει θέση στην θεραπεία της ακμής, γιατί έχει επιστημονικά στοιχεία που να δείχνουν ότι στοχεύει στους παθογενετικούς μηχανισμούς της ακμής και αποφεύγονται τα μειονεκτήματα των συστηματικών θεραπείων όταν μπορούν να εφαρμοστούν. Δηλαδή, πιστεύω ότι οι πηγές φωτός, χωρίς την τοπική, όχι η τοπική φωτοδυναμική θεραπεία, με το άλα και το μάλ που έχει αυτούς τους περιορισμούς, αλλά οι πηγές φωτός έχουν θέση στη θεραπεία της ακμής. Αλλά πιστεύω ότι χρειάζονται περισσότερες μελέτες για να έχουμε τις σωστές δόσεις. Το κόστος. Αυτό ποικίλει από τον γιατρό που τις κάνει, όπως ξέρετε. Πόσο κοστίζει? Κάποιον να πάρει εννοείται το μηχάνημα? Κοιτάξτε να δείτε, το φάρμακο για τη φωτοδυναμική θεραπεία θα έλεγα ότι είναι σχετικά απαγορευτικό για ένα μέσο άνθρωπο. Τώρα και αυτά σχετικά είναι. Για παράδειγμα, το μάλ έχει 300 ευρώ, ένα σωληνάριο. Έτσι. Και δεν είναι και εγκεκριμένο για την ακμή. Από εκεί και πέρα, όταν δεν χρησιμοποιείται τοπικός φωτοευαισθητοποιητής, αλλά μόνο πηγή φωτός, το κόστος για να εφαρμόσει κάποιος τη μέθοδο αυτή είναι να αγοράσει το μηχάνημα. Είναι το κόστος της λάμπας που ποικίλει. Εκεί θέλει λίγο προσοχή, ώστε να έχει την επαρκή ενέργεια και ισχύ το μηχάνημα για να έχει κάποιο αποτέλεσμα. Υπάρχουν και LED μηχανήματα. Εμείς αυτό που χρησιμοποιήσαμε, που υπάρχει στο φωτοβιολογικό τμήμα, είναι το κόκκινο φως που χρησιμοποιείται και για την τοπική φωτοδυναμική θεραπεία για τις ακτινικές υπερκερατώσεις και τα επιθυλιώματα. Είναι LED αυτό, το LED. Αλλά υπάρχουν, για παράδειγμα, και με φθορίζουσες λάμπες κάποια μηχανήματα ή επίσης κάποια έχουν χρησιμοποιήσει και λέιζερ σαν μέθοδο φωτός για την ακμή, αλλά εκεί δεν μπορούμε να πούμε πολλά, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχουν εργασίες πάνω σε αυτό και το κόστος είναι πολύ υψηλό. Ή δεν έχω κι εγώ προσωπική εμπειρία. Πάντως, για συσκευές του ορατού φωτός έχουμε κάποια στοιχεία. Και γι' αυτό κιόλας και οι ευρωπαϊκές κατευθυντήριες οδηγίες προτείνουν τη θεραπεία με τον μπλε φως. Έχει μια θέση δηλαδή. Ναι, αν υπάρχουν υποτροπές. Αυτό είναι ένα πολύ καλό ερώτημα και αξίζει τον κόπο να το δει κανείς έτσι να το μελετήσει πιο συστηματικά, γιατί δεν έχω δει καθόλου εργασίες που να παρακολούθησαν αυτό το θέμα. Σίγουρα η ακμή υποτροπιάζει, γιατί έχουμε στοιχεία ότι αυτή η δράση που ασκούν στο σμιγματογόνα δένα, δηλαδή η ελάττωση του μεγέθους, με κάποιες παραμέτρους που χρησιμοποιούνται, είναι παροδική. Οπότε, ανάλογα βέβαια με τις παραμέτρους, κάποια στιγμή μετά επανέρχεται. Άρα η ακμή θα ξαναεμφανιστεί, εφόσον βέβαια είναι και προδιαγεγραμμένο να ξαναεμφανιστεί. Με την έννοια ότι αν κάποιος, ας πούμε, είναι γύρω στα 25, ίσως να θέλει λιγότερες επαναλήψεις συνεδριών, μέχρι έτσι κι αλλιώς να φύγει η ακμή του από κάποιον που είναι στα 17 ή στα 18. Πάντως, η ακμή θα υποτροπιάσει. Γιατί δεν είναι μια ριζική θεραπεία με την έννοια ότι δεν θα εμφανιστεί ποτέ η ακμή, που όμως και ποια θεραπεία ίσως μπορούμε να πούμε είναι τέτοια. Ακόμα και η ισοτρετινοίνη έχει κάποια ποσοστά υποτροπής. Άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Γιατί πραγματικά είναι αυτό που πίστευα. Μπήκανε το θέμα αυτό, μπήκε στις σωστές διαστάσεις για να ξέρουμε τι να περιμένουμε και τι να πούμε στον ασθενή μας. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος του σημερινού σεμιναρίου. Η διάλεξη για τις ραδιοσυχνότητες δεν θα γίνει μέσω του διαδικτύου. Έχουμε το τελευταίο μας θέμα είναι οι εφαρμογές συσκευών υπερήχων από την κυρία Δρεκόλια. Η Ευγενία είναι ίσως η πρώτη που χρησιμοποίησε στην Ελλάδα τις συσκευές αυτές. Έχει μια πολύ μεγάλη εμπειρία και οπότε θα την ακούσουμε. Λοιπόν, να κλείσουμε το άλλο μισό λεπτό.